η μαγειρική δεν είναι τίποτα άλλο παρά παράδοση και ταπείνωση. Όταν ρωτάς μαθαίνεις και όταν αγαπάς μεγαλουργείς. Αυτά τα δυο κάνουν τον μάγειρα και όχι οι γνώσεις, πιστεύω, της τέχνης και η ικανότητα του διακονητού. Διότι η γνώση και η ικανότητα γεννώνται από την ταπείνωση και την δυνατότητα να ακούει κάποιος την γνώση και την εμπειρία των παλαιότερων. Με λίγα λόγια, αυτά τα δυο συνοψίζουν την αγάπη. Χωρίς αγάπη δεν υπάρχει όρεξη και υπομονή και επιμονή στον κόπο και τις απαιτήσεις του διακονήματος. Γρήγορα κανείς θα κουραστεί και θα εγκαταλείψει το διακόνημα ή στην καλύτερη περίπτωση θα το επιτελέσει πλημελώς. Ο μάγειρας θα μαγειρέψει με μια αγάπη προσωπική και ταυτόχρονα απρόσωπη για όλους τους αδελφούς, γνωστούς και αγνώστους εξίσου, πατέρες, μοναχούς και λαϊκούς. Βεβαίως δεν θα πει κανείς οι επαγγελματίες έξω στον κόσμο πώς μεγαλουργούν, και εγώ λέω μήπως δεν αγαπούν αυτό το οποίο κάνουν ή το κάνουν με το ζόρι και με πίεση. Νομίζω αγαπούν το επάγγελμα, το επιτελούν με μεράκι και κατά συνέπεια αγαπούν και σέβονται και τους υπερητουμένους, τους πελάτες τους δηλαδή. Γι' αυτό και πετυχαίνουν. Τέλος. Πολύ ωραίο. Πατέρα Επιφάνεια, το μπουσκί γράφει πολύ ωραία. Οπότε και πάμε, αν θέλετε, και πάμε στο τραπέζι να το αφήσετε και αυτά. Είναι ωραία εικόνα. Ναι. Λοιπόν, όποτε είστε έτοιμος. Λοιπόν, πώς βλέπουν οι Άγιοι τη μαγειρική. Το διακόνημα του μαγείρου θεωρείται πολύ σπουδαίο και πράγματι είναι. Γι' αυτό υπάρχουν προτροπές και παρατηρήσεις από τους Αγίους ακόμη πατέρες όσον αφορά τη μέριμνα και την Παρασκευή των φαγητών. Πολλοί Άγιοι και ιστορικοί ομιλούν για διάφορα φαγητά, αλλά κανείς για συνταγές, όπως ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης, ο Άγιος Σάββας ο Υγεσμένος, ο Άγιος Δωρόθεος στον βίο του Αγίου Δοσιθέου του Υποτακτικού, ο Παλάδιος Επίσκοπος Ελενουπόλεως, ο Σκοπτικός Πτωχοπρόδρομος και λοιποί, πολλοί άλλοι. Εδώ θέλω να παρατηρήσω ότι δεν αναφέρονται στις συνταγές οι Άγιοι. Γιατί δεν θέλουν να περιορίσουν τον διακονητή, να τον βάλουν σε καλούπια, αλλά θέλουν ανάλογα με το χάρισμα και τις δυνατότητές του ο καθένας να κινηθεί δημιουργικά μέσα στην διακονία αυτή. Διότι σίγουρα όταν μιλούν για επιμέλεια και προσοχή και αγάπη και προθυμία και ευχάριστη γεύση και συνείδηση και συνέπεια και ανάπαυση των αδελφών, δεν εννοούν σίγουρα ένα άνοστο κακομαγειρευμένο φαγητό.